The one thing you need for growth is the one thing you are the most afraid to do. Sometimes the smallest step in the right direction ends up being the biggest step of your life. Τώρα βλέπουμε καλλιτέχνης, τα drums σε άθλια κατάσταση για λόγους ασφαλείας. Πάω να ενοχλήσω τους νέους μου γείτονες. Αυτό το αμάξι το ήθελα τόσο καιρό να το πάρω. Είναι πανέμορφο. Dream car. Αλλά είναι περιβάλλοντος γενικότερα. Έχει παραπάνω θετικά ή αρνητικά? Έχει και τα δύο. Ότι ξεκινάς κάτι καινούργιο δικό σου και μπορείς να χτίσεις κάτι δικό σου, κάτι μοναδικό από το μηδέν και να το πας εκεί. Μην κοιτάτε τα αρνητικά. Getting out of your comfort zone is the fastest way for growth. It's hard to grow when you're comfortable. I had to get out of my comfort zone to make it happen. Και τριγυρίστε τον εαυτό σας με άτομα που σας κάνουν να θέλετε να γίνεστε καλύτεροι. Δεν θα μπορούσα να έχω κάνει 2/3 της ζωής μου χωρίς αυτά τα πλάσματα εδώ πέρα. Νομίζω πως το credit πάει σε εσένα. Τι λέζεις στη ζωή σου, όχι εμείς για σένα. Ναι, αλλά εσείς με κάνατε να θέλω να ζήσω στη ζωή μου. Είμαστε βαλαωρίτου. Η ζωή έχει νόημα τελικά. Όχι, δεν έχει. Είναι και γρήγορη άτιμη, όχι αστεία. Τέλειο.